Γεια σας παιδιά, Τσακίρ εδώ. Σήμερα θα παίξουμε Dungeon Nightmares, ένα τρομακτικό παιχνίδι. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, ωραία, πώς θα το παίξω αυτό το πράγμα, πώς θα το παίξω. Τέλος πάντων, πάμε, space. Run and never look back. Fuck you. Παναγίτσα μου. Αρχίζουμε. Δεν ανάβω ακόμα σκεράκι. Λοιπόν, έχω δει βίντεο με αυτό το παιχνίδι. Είναι τρομακτικό, ναι, αλλά πρέπει να το παίξουμε για το gaming κανάλι. Τέλος πάντων. Μου το σκοτεινά είναι. Πού είμαστε? Wait, λοιπόν. Είμαστε εκεί. Δηλαδή, εμείς θα ψάξουμε όλα αυτά τα μέρη. Πρέπει να βρούμε ένα κόλλο artifact. Και να πάμε στο exit, στις σκάλες. Οκ. Ενώ μια μούνια μας πνίγαει. Ήθελα να πω κάτι. Πώς βρέθηκα εδώ? Άρε πούσι! Άρε μαλάκα! OMG! Ακόμα! Η καρδιά μου! Ακόμα δεν αρχίσαμε! Καρδιά μου, Παναγίτσα μου! Πεθαίνω! Ρε, πείτε μου, πώς θα το παίξω εγώ? Αυτό ακόμα δεν αρχίσαμε και μου πετάχτηκε μια μαλακία. Τέλος πάντων. Fuck off! Αμούτι. Μίγα. Ρε, είμαστε ακόμα στην πρώτη νύχτα. Έτσι. Αφού είχα κεράκι. Fuck off. Ειλικρινά μιλάω. Ίσως να μην το ξαναπαίξω. Ποτέ στη ζωή μου. Τι παιχνίδι είναι αυτό, ρε? Πρώτα δεν το λες παιχνίδι, το λες μαρτύριο. Το λες μαρτύριο, δεν το λες παιχνίδι. Δεύτερον, πού στο καλό πάω? Ωραία, μαλάκα. Καρδιά μου πάει τουκ. OMG. Σκάσε βρε κολόσκυλο. Ο Σάκης του 2J. Γεια σου Σάκη. Fuck off. Σάκη, ανάψε το κεράκι. Μη πεταχτείς, παλιοβλαμένη. Κεράκι. Όχι κεράκι. Κεράκι, please. Κεράκι, άνοιξε ρε. Άνοιξε. Κεράκι.
Ομιτζή. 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 Παναγίτσα μου. Φοβάμαι. Γαμώ το σάκι. Γαμώ το σάκι. Fuck you σάκι. Γαμώ το σάκι. Ωραία, μάλα. Σκότωσέ με. Ομιτζή. Η καρδιά μου. Η καρδιά μου. Πάει τούκου. Τι είναι αυτό ρε. Δεν μπορώ να το παίξω εγώ. Πάρε το. Fuck you. Fuck you. Fuck you, yes. Πώς θέλω. Δεν θέλω να το παίξω. Χαμώ το. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Πιστεύω ήταν λίγο. Ευτυχώς που ήταν λίγο. Γιατί θα είχα πάει στο νοσοκομείο αυτή την ώρα. Αν έπαιζα κι άλλο θα είχα πάει στο νοσοκομείο για καρδιακή προσβολή. Αν θέλετε κι άλλο πείτε. Εγώ πάντως δεν θέλω να ξέρετε. Γιατί είναι μια βλακεία. Γαμώ το σάκι μου, γαμώ τη μούνια μου, γαμώ. Το σάκι του Τζέι. Fuck off. Κλείνω. Γεια σας. Bye bye. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.